Η ευνηδιαστική εισβολή κρεανοφόρων αντιεξουσιαστών στην κτηνιατρική σχολή του Αριστοτελείου δυναμίτισε το κλίμα στις φοιτητικές εκλογές της Θεσσαλονίκης λίγο μετά την έναρξη της εκλογικής διαδικασίας. Εφοδιασμένοι με βενζίνη έβαλαν φωτιά στην κάλπη και τα έκαναν γυαλιά καρφιά. Με καδρόνια και κράνη επιτέθηκαν στους φοιτητές που βρίσκονταν μέσα. Τράβηξαν βέβαια και κάποιες φωτογραφίες. Η φωτιά εξαμπλώθηκε γρήγορα λόγω της βενζίνης και έκαψε πόρτες στην οροφή και έδρανα του αμφιθέατρου. Πήρε η φωτιά και η οροφή, βγήκε πολύ μεγάλη ποσότητα καπνού, η οποία πήγε και στο πάνω αμφιθέατρο. Οι φοιτητές αντιμετώπισαν με πυροσβεστήρες τη φωτιά μέχρι την επέμβαση της πυροσβεστικής. Οι αντιεξουσιαστές άφησαν πίσω τους καμένους φακέλους φοιτητών και ψηφοδέλτια, σπασμένα τραπέζια, αναποδογυρισμένα έδρανα και στάντ με σχισμένες αφήσεις, κυρίως όμως μια πικρία για τον τρόπο που επιχείρησαν να πλήξουν τις εκλογές. 10-15 άτομα έκαναν εισβολή εδώ στο χώρο μας με σκοπό να διακόψουν τη διαδικασία των εκλογών. Η εκλογική διαδικασία αποκαταστάθηκε 2 ώρες αργότερα στην κτηνιατρική σχολή, όμως στην ατμόσφαιρα έχουν πυροδοτήσει επιθέσεις αντιεξουσιαστών και τα μεσάνυχτα στο Πολυτεχνείο, το Οικονομικό και τη Φιλοσοφική. Μια ομάδα ανθρώπων, γιατί περί αυτού πρόκειται, ο Λιγομελής προσπαθεί να επιβάλλει το δικό της νόμο.